Έχει τόσο ζέστη που θα βγάλω έξω το δέρμα μου. Έτσι μας την κάμερα, κάποιος έπισε την κάμερα. Το παράγκα. Blue bar, blue bar. Ο blue. Περιμένω να Google να τελειώσει το σύνορα, δηλαδή. Finish diffuser. Α, οκ, τα είπα. Έχω diffuser, αλλά Όλο το γύρο, περίμενα να Google να τελειώσει, bro. Όλο το γύρο. Ρε μάλακα Μίκα, κάνε κάτι ρε Λεγγένη, τα ξύνεις όλο το γύρο. Μπρο, τι γίνεται? Δεξιά, δεξιά! Αριστερά. Αριστερά! Άρη, πες μου ένα παίχτη. Νίκο μπρο. Γκόγιο. Νίκο μπρο. Είναι καθυστερημένος, δεν μπορεί αλλιώς. My god, γαμώ το κεφάλι μου. Diffuser. White. What's it? Op 4 located a bomb. White. Μου στείλε ότι με nice play. Hope your mother dies, gross. Άμα σου δίνει 1 εκατομμύριο ευρώ, αλλά δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις το calculator στο κινητό, θα το έκανες μπίλι για 2 ώρες. Πάει καπκάν. Θα φάνε καπκάν. Δεν θα γίνει καπκάν. Θα φάει και άστορα κάπκαν, κοίτα. Κοίτα. Op 4 eliminated all friendlies. Δεν πρέπει να το λες. Είναι when you least expect it. Αριστερά ρε, τι κάνει? Μπρο είναι δίπλα του. Ντοκ, ποιος είναι, γάμο τη μάνα του. Ο Ντοκ τι κάνει? Δεν τι κάνει εδώ. Τον είδε! Last operator standing. Κάντο μπρο. Diffuser located. Disable it. Oh my god. Γεια σου γάμο τη γιαγιά σου, η γιαγιά μου πέθανε. Παιδιά, τα χέρια μου πονάνε. Μπράβο, Γεώργη. Σαν το κολλή του είναι, παιδιά, δείτε. Έχει τρελαθεί. Κολαρακί. Last operator standing. Friendlies victorious. Hostiles eliminated. Ντοκ. Έλα ρε μαλάκα. Το βίξτρο. Dead Thermite Thatcher με diffuser στο barrel. Κοίτα τους. Το μούνιασέ τους. Barrel είναι. Γέλο. Μην το χάσουμε αυτό. 15. 15 seconds left. 10 seconds to go. 5 seconds remaining. Ace. Friendlies victorious. Hostiles eliminated. Σε μια φυλακή, μεγαλώνοντας, που θα βγούμε όταν πέσει ο κοινόδοντας. MVP
baby hate vein μου. Λένε γελάν, πίνουνε και ξασπάν. Δεν θα τις λέξεις στο χαρτί που γράφω να με κοιτάν. Δεν ήρθαμε εδώ για το φούτερ, αλλά για το πουφάν. Αγάπησε κάθε πουτάνα και σε κάθε ραπά. Ρωτάς το που, το πότε, το γιατί. Αν βγήκα χθες τον είδα, αν πια πολύ. Αν βρεις το νόημα, θα βρεις αγάπη για τη ζωή. Κι ίσως να κάνεις το ίδιο λάθος, αλλά άλλη στιγμή.